Λοιπόν, αυτό το ωραίο σας λέγαμε νωρίτερα ότι θα δείξουμε, που έχει πολύ ενδιαφέρον και που πολλοί κόσμος τώρα ασχολείται με αυτό. Λοιπόν, κοντά μας είναι η κυρία Νατάσα Φωκιανίδου Θεοδωρίδου. Εγώ θα τα πω και τα δύο επώνυμα όπως πρέπει. Γεια σας. Είναι εικαστικός. Είμαι η Φάντρα. Η Φαίνω. Αυτό που κάνω είναι η φαντική. Τέλεια. Είναι η μικρογραφία του μεγάλου αργαλιού πάνω σε ένα τραπέζι. Μπορεί να το κάνει ο καθένας. Σήμερα λοιπόν θα δείξουμε κοσμήματα με αργαλιό, σε αργαλιό ή σε έναν τύπου αργαλιό. Ναι, δουλεύετε κάθε σχέδιο χωριστά, πάνω σε αρχιτεκτονική μακέτα στείνονται στιμόνια όπως υπάρχουν και στον πραγματικό αργαλιό. Τον μεγάλο, αυτό που είχαν οι γιαγιάδες μας παλιά, στείνονται τα στιμόνια, μπαίνουν οι χάντρες μέσα στα στιμόνια και μετά υφαίνεται, όχι με σαΐτα βέβαια γιατί είναι μικρό, αλλά με μια βελόνα ειδική, με βαμβακερές κλωστές, με μάλινες κλωστές. Σαν κέντημα κάπως. Ναι, είναι ένα εργόχειρο που μπορούμε να το μεταφέρουμε. Είναι τρομερά δημιουργικό και πριν έρθουμε να μας δείξετε πώς ακριβώς γίνεται, εγώ θέλω να δείτε τα υπέροχα κοσμήματα που μας έχει φέρει η κυρία Θεοδωρίδου. Μπορούμε... Φοράω σκούρο ρούχο, αν μπορεί να φανεί. Παιδιά, είναι καταπληκτικά. Δηλαδή, είναι πραγματικά έργο τέχνης. Και αναρωτιέμαι, κυρία Θεοδωρίδου, αν κάποιος ασχοληθεί, γιατί προφανώς δεν το κάνεις από τη μια μέρα στην άλλη. Ναι. Κάπως όπως έγινε και με το πλέξιμο, ξέρετε, που το θυμόμασταν από τη γιαγιά και μάθαμε πολλοί κόσμος να πλέκει. Μπορεί λοιπόν κάποια κυρία να μάθει και να το κάνει μόνη της σπίτι. Γίνονται ειδικά σεμινάρια. Τώρα εδώ στην Αθήνα στους κύκλους δημιουργίας είναι 2-3 ώρα για να μάθει κανείς τα πολύ βασικά και να μπορεί να κάνει ένα μικρό κόσμημα αυτού του μεγέθους. Αυτό είναι από τα πρώτα κοσμήματα που μαθαίνουμε. Είναι μικρό το μέγεθός του. Αργότερα όμως τα σεμινάρια είναι αρκετά. Αρχίζουν μετά και οι δυσκολίες. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε να δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα κόσμημα. Να δούμε τέλος πάντων τι θα διδαχθούμε αν έρθουμε Να το δείξω εδώ που είναι πιο απλό. Παίρνουμε την κλωστή λοιπόν, βάζουμε καρφίτσα, τη δένουμε. Εδώ. Κατεβαίνει κάτω η κλωστή, δένεται, ξανανεβαίνει. Όλα αυτά γίνονται με βάση ένα πατρόν. Εάν δεν κάνουμε το πατρόν και το σχέδιο να το έχουμε από κάτω, δεν μπορούμε να δουλέψουμε μικροϊφαντική. Νομίζω ότι και στα χαλιά, στον μεγάλο αργαλιό, πάλι υπάρχει μοτίβο πατρόν, δηλαδή ένα σχέδιο πάνω στο οποίο η φάντρα βαδίζει. Έτσι, στον αέρα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε. Οπότε αυτό το μαθαίνουμε. Αυτό το μαθαίνουμε. Μαθαίνουμε και πατρόν να κάνουμε. Δηλαδή, υπάρχει ένα κομμάτι από τα σεμινάρια που είναι αφιερωμένο στο να μάθει η φάντρα να φτιάχνει πατρόν. Βλέπουμε ένα σχέδιο από την ελληνική παράδοση. Από ένα φόρεμα παλιό, ένα μικρό κομμάτι. Το μεταφέρουμε στο πατρόν, βάζουμε τα στιμόνια, παίρνουμε τα αντίστοιχα χρώματα, τις χάντρες ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Και το δημιουργούμε αμέσως. Να δούμε λίγο πώς το κάνετε. Ναι, να σας δείξω. Λοιπόν. Μου φαίνεται τόσο πολύ ενδιαφέρον. Να το εγώ φόρεσα αυτό που είναι και καλοκαιρινό. Ναι, αυτό με τα τυρκουάζ που είναι καταπληκτικό. Ναι, χρησιμοποιούμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κόκαλα, φίλτιση, ξύλο από τη θάλασσα, πολύ ωραία στοιχεία, φυσικά στοιχεία, αλλά και Σβαρόφσκι πέτρες, χάντρες. Ουσιαστικά είναι κάτι σαν να ράβουμε και σαν να κάνουμε αργαλιό. Εγώ το λέω πολύ απλοϊκά, έτσι όπως το βλέπω. Είναι κάτι σαν κέντημα. Ναι, είναι λίγο σύνθετο. Θέλει υπομονή, είναι απαραίτητη προϋπόθεση, θέλει υπομονή και επιτιδιότητα λιγάκι στα δάχτυλα. Και θέλω να σας πω και κάτι, ένα μυστικό που έχει η φαντική. Βλέπετε ότι δουλεύω δεξί και αριστερό χέρι. Γιατί η βελόνα μου μπαίνει από τα δεξιά και την τραβάω από τα αριστερά. Επομένως, στην φαντική δουλεύει και το αριστερό και το δεξί μέρος του εγκεφάλου. Πράγμα που μας κάνει καλό και στην υγεία μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να σας ρωτήσω κάτι. Πόσος χρόνος μπορεί να χρειαστεί για να γίνει ένα κόσμημα, να τελειοποιεί? Αυτό που είναι μεγάλο κόσμημα, δεν μιλάμε γι' αυτό, γιατί αυτό είναι από τα μικρά κοσμήματα. Μπορεί να γίνει εύκολα. Αυτό που είναι μεγάλο θέλει, επειδή δεν μπορούμε να υφαίνουμε συνέχεια, γιατί είναι δύσκολο, σταματάμε, κάνουμε λίγο διάλειμμα. Αυτό θέλει 2,5-8 ώρα.
εντάξει, 2,5 οκτάωρα. Αυτό που φορείτε εσείς θέλει 3 οκτάωρα για να γίνει. Είναι πιο δύσκολο. Έχει πολύ Έχει πολλές λεπτομέρειες. Αυτό. Και είναι πιο χρονοβόρο όταν έχει πολλά χρώματα ένα κόσμημα. Όσο περισσότερα χρώματα, αυτό ας πούμε, που έχει πολλά χρώματα, είναι πολύ χρονοβόρο. Γιατί δείτε πώς είναι. Μικρό κομματάκι, κόβουμε την κλωστή, δένουμε τον κόμπο. Ξανά. Είναι όπως στα χαλιά. Δεν λέμε είναι με πολλούς κόμπους το χαρλί, άρα είναι ακριβό. Γι' αυτό είναι ακριβό. Γιατί θέλει πολύ χρόνο. Να σας ρωτήσω και κάτι ακόμα. Εγώ όταν επικοινώνησα με το εργαστήριο που κάνετε όλα αυτά τα πολύ όμορφα πράγματα, αρχικά ρώτησα για το πλέξιμο και μάλιστα σε κλώστινα πράγματα που είναι και τώρα για το καλοκαίρι. Που έχει γίνει και μέσα σε όλη αυτή την τέχνη, είναι και μόδα φοβερή. Και ενασχόληση φοβερή. Και άντρες πλέκουν πολύ. Και μου λένε τώρα, αυτά τα μαθήματα πια έχουν μεγάλη ζήτηση. Και για άντρες και για γυναίκες. Για άντρες όχι τόσο πολύ μικροϊφαντική, αλλά αυτό το είδος μικροϊφαντικής, που γιατί οι άντρες δεν φοράνε κολλιέ, οπότε τι να το κάνουν. Όμως κάνουν αυτό που είναι βραχιόλι. Γιατί βραχιόλια φοράνε τα νέα παιδιά. Αυτό δηλαδή που είναι ίσιο, μπορεί και ένας άντρας πολύ εύκολα να το κάνει. Και νομίζω και στην αμμουδιά μπορεί να το πάρει κανείς και να το κάνει πολύ εύκολα. Δεν είναι τίποτε αυτό να γίνει. Είναι η πιο εύκολη μορφή. Αυτό βέβαια που είναι σύνθετο, δεν μπορεί κανείς να το κουβαλήσει γιατί θέλει να πάρει κλωστές. Πώς γίνεται μέχρι. Ναι, να δείτε. Μπαίνει εδώ από κάτω, στιμώνει παραστιμώνει πάνω κάτω. Φυσικά η λογική της υφαντικής είναι ο σταυρός. Όταν υφαίνουμε τι κάνουμε? Σταυρώνουμε την κλωστή. Αυτό κάνουμε. Υπέροχο είναι. Δεν είναι δύσκολο αν κανείς έχει υπομονή. Από εδώ τώρα, με το αριστερό χεράκι, το πάμε προς τα δω. Πάλι από κάτω. Έχω δουλίτσα. Ένα θα περάσω ακόμα. Όσο θα μας από λέτε, εδώ τώρα προς τα δω. Και ωραίο σαν χόμπι κανείς να το κάνει. Δεν μπορούμε να σας βρούμε και αγχολητικό. Ναι, βέβαια. Θα με βρείτε, κάνω σεμινάρια εδώ στην Αθήνα, στους Κύκλους, που είναι ένας χώρος δημιουργικής έκφρασης, Δημοφόντος 11 στο Θησίο. Η κυρία Γρίβα βγάζει προγράμματα κάθε μήνα. Έχουμε σχεδόν κάθε μήνα 2 σεμινάρια. Αυτά τα κοσμήματα στα μαγαζιά είναι ακριβά να τα αγοράσει κανείς? Κοιτάξτε, εγώ προσωπικά δεν δουλεύω με καταστήματα λιανικής. Δουλεύω με εκθέσεις, με γκαλερί, με προσωπικές εκθέσεις και με γκαλερί και με μουσεία που πιθανότατα να θέλουν. Γιατί τώρα τα μουσεία έχουν και ένα μαγαζάκι κάτω που έχει διάφορα παραδοσιακά είδη κλπ. Για το κοινό, για να αγοράσει το κοινό. Δεν τα δίνω εγώ προσωπικά σε μαγαζιά. Εγώ νομίζω πάντως ότι είναι πράγματα που θα αποθέτω στο καλοκαίρι. Μακάρι. Δούμε Μακάρι. Κυρία Θεοδωρίδου, σας ευχαριστούμε να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε πάρα πολύ καλά. Εγώ λέω ότι είναι πολύ αγχολητικό, είναι πολύ ενδιαφέρον και πολύ όμορφο πράγμα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Εμένα μου άρεσε.